Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Αν είστε και επιδικής και στον χρόνο μαζί μου, θα είναι τέλεια. Στα 8 σταματάμε. Συνήθως είσαι αυστηρός. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Υπουργοί, η κυβέρνηση, αφού επίλυσε τα τόσα προβλήματα των Ελλήνων που από τη χαρά τους 5 εκατομμύρια πήγαν σε παραλίες, φέρνει σήμερα στην Ολομέλεια ένα ακόμα νομοσχέδιο με τον εντυπωσιακό τίτλο «Ολοκλήρωση της ψυχιατρικής μεταρρύθμισης». Λες και είχε ξεκινήσει και τώρα την ολοκληρώνει. Ορίζει μεταρρύθμιση την υπερσυγκέντρωση δομών και φορέων φροντίδας της ψυχικής υγείας και θεραπείας των εξαρτήσεων σε ένα νέο σύστημα δίχως συνένεση, δίχως αιτιολόγηση που να βασίζεται τεκμηριωμένα σε επιστημονικά και στατιστικά στοιχεία αξιολόγηση των δομών και των φορέων που τόσο ριζικά παρεμβαίνει στη λειτουργία τους. Εντάσσει δομές στις ΔΥΠΕ αναπεριφέρεια κάτω από ένα υποδιοικητή. Ποια θα είναι άραγε τα προσόντα αυτού του ανθρώπου και γιατί δεν τα προβλέψατε στην προκήρυξη για την επιλογή διοικήσεων των νοσοκομείων που πρόσφατα διενεργήσατε? Πρέπει να μάθουμε, κύριε Υπουργέ, βάσει ποιων στοιχείων, ποιας αξιολόγησης, ποιας ενδελεχούς μελέτης πήρατε την απόφαση να αλλάξετε εκ θεμελίων τη σύσταση του μέχρι σήμερα υφιστάμενου πλέγματος φροντίδας ψυχοκοινωνικών νοσημάτων και θεραπείας εξαρτήσεων που απειλεί με αποσύνθεση μια πολυετή και αφοσιωμένη πορεία φροντίδας δύσκολων καταστάσεων αντί να το συμπληρώσετε ή να το βελτιώσετε. Δεν συγκρατεί, δεν μετριάζει την απολυτότητά σας η αντίδραση όσων το υπηρετούν, όσων έχουν αισθανθεί φροντίδα και θεραπεία από αυτό το πλέγμα υποστήριξης. Εμείς έχουμε στοιχεία. Ενδεικτικά αναφέρω την εικόνα του τόπου μου για το τι πρόσφεραν οι δομές που για δεκαετίες υποκαθιστούν τις υποχρεώσεις του κράτους. ΚΕΘΕΑ Νόστος Χίου. Το ΚΕΘΕΑ τα τελευταία χρόνια στοιχείο έχει υποστηρίξει συμβουλευτικά και θεραπευτικά περισσότερα από 600 άτομα. 3.500 άτομα της τοπικής κοινωνίας έχουν συμμετάσχει και παρακολουθήσει τις δράσεις ενημέρωσης, ευαισθητοποίησης, φροντίδας και θεραπείας. Κέντρο πρόληψης Χίου Ναυτίλος. Σε ένα έτος, το 2022-2023, υλοποιήθηκαν 72 παρεμβάσεις σε περίπου 1.165 μαθητές για θέματα που αφορούν στην πρόληψη πάσης φύσεως εξαρτήσεων. Έχουν παρακολουθήσει προγράμματα περισσότεροι από 700 φοιτητές και 900 γονείς μαθητών πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Σχετικά προγράμματα υλοποιούνται και στις δικαστικές φυλακές και με συμμετοχή αστυνομικών. Κέντρο Παιδιού και Εφήβου Χίου. Η κινητή μονάδα του Κέντρου Παιδιού και Εφήβου με συμμετοχή ψυχιάτρου, ψυχολόγου, κοινωνικού λειτουργού και νοσηλευτή μετακινείται στα νησιά της περιοχής μας για την ψυχική ενδυνάμωση των κατοίκων, του μαθητικού πληθυσμού και την παροχή εξειδικευμένης ψυχιατρικής κάλυψης όπου απαιτηθεί. Σας λέει τίποτα όλη αυτή η νησιωτική δραστηριότητα? Έχει κάτι ανάλογο να επιδείξει η σημερινή σας πρόταση? Τι δεν κάλυπτε από τις φιλοδοξίες σας αυτή η τεράστια δραστηριότητα? Τι είναι αυτό που σας προβλημάτισε? Ποια είναι τα δικά σας στοιχεία που οδήγησαν σε αυτό το ανατρεπτικό νομοσχέδιο και όχι σε βελτιωτικές κινήσεις? Μήπως δεν έχετε στοιχεία? Ρωτώ γιατί στο νομοσχέδιο προβλέπεται σύσταση πληροφοριακού συστήματος για την παρακολούθηση, τον έλεγχο και τη διαλειτουργικότητα, που σημαίνει ότι μέχρι σήμερα δεν υπάρχει. Άρα πώς ελέγχεται, πώς εξάγεται συμπεράσματα, πώς αξιολογείται μέχρι σήμερα το παραδοτέο του υπομεταρρύθμιση πλέγματος της ψυχικής υγείας και αντιμετώπιση των εξαρτήσεων στην πολυετή περίοδο της διακυβέρνησής σας? Μήπως η κακοδιαχείριση και η έλλειψη συντονισμού έχει οδηγήσει στο να μην μπορείτε να αποκριθείτε επαρκώς σε αυτόν τον απαιτητικό πράγματι τομέα της υγείας? Διότι λογικά τέτοιου είδους ανατροπές επιβάλλονται στον πρώτο χρόνο διακυβέρνησης, όχι στον πέμπτο. 5 χρόνια χρειάστηκαν για να αντιληφθείτε ότι το σύστημα φροντίδας ψυχικής υγείας δεν πάει καλά. Αν όντως χρειαστήκατε 5 χρόνια, τότε πρέπει να εξετάσετε τι φταίει. Τι δεν έκανε καλά η κυβέρνησή σας, διότι περί αυτού πρόκειται.
Να σας περιγράψω τι συμβαίνει και στα νοσοκομεία. Νοσοκομείο Σκυλίτσιο Χίου. Ένας ψυχίατρος στο Σκυλίτσιο νοσοκομείο Χίου, που είναι στο στάδιο της συνταξιδότησης, ουσιαστικά δηλαδή δεν υπηρετεί. Εγκαινιάστηκε πέρσι ψυχιατρική κλινική, προϋπήρχε με 9 κλίνες που ακόμα είναι χωρίς ψυχιάτρους και ως εκ τούτου δεν έχει νοσηλευόμενους. Έχει προσληφθεί νοσηλευτικό επιστημονικό προσωπικό μέσω ΕΣΠΑ, οι οποίοι όμως υπηρετούν ανάγκες σε άλλες κλινικές. Μόλις πρόσφατα επισκέφθηκε για λίγες ημέρες το νοσοκομείο ένας ψυχίατρος με απόσπαση από άλλο νοσοκομείο για λίγες μέρες. Και αυτό αντιλαμβάνεστε τους λόγους που γίνεται, γιατί διαφορετικά και το ΕΣΠΑ θα σταματούσε και η κλινική θα έκλεινε. Πρέπει να δείχνουμε ότι κάτι γίνεται. Εκεί εξεκνείται η κρατική ψυχιατρική φροντίδα στο νομό Χίου. Ο Σύλλογος Γιατρών του Νοσοκομείου Χίου σε πρόσφατη ανακοίνωσή του αναφέρει: έχουμε μηχανήματα και δεν έχουμε γιατρούς. Και καταλήγουν, αν ο κατήφορος αυτός δεν σταματήσει, δεν θα υπάρχει σε λίγο κάτι για να υπερασπιστούμε. Το κέντρο υγείας Χίου είναι στην ίδια τραγική κατάσταση. Το 2002 συστάθηκε μια δομή με επωνυμία Οίκος Αγάπης ως αποκεντρωμένη μονάδα ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης του Γενικού Νοσοκομείου. Μπορεί να στεγάσει 12 άτομα με στόχο την αποασυλοποίηση. Εργάζονται 5 εργαζόμενοι, επιστημονικό και νοσηλευτικό προσωπικό, χωρίς όμως και εκεί ψυχίατρο. Και ακούστε, ο εν λόγω ξενώνας που φιλοξενεί αυτά τα 12 με 15 άτομα δεν έχει ενταχθεί στο ΕΝΟΠΗ. Προσφέρει εργασίες, ξοδεύει εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ δίχως να εισπράττει. Στερείται δηλαδή πόρους από ανοργανωσιά που θα μπορούσαν να βελτιώσουν τις παροχές σε αυτό το τομέα. Να πάμε και στο ψυχιατρίο, εδώ το Δρομοκαΐτιο. 23 γιατροί αντί 35, οι οποίοι έχουν εξυπηρετήσουν 7 ψυχιατρικές κλινικές, 2 νοσοκομεία ημέρας, τακτικά εξωτερικά ιατρία, 2 εξονοσοκομιακούς ξενώνες, 5 εξονοσοκομιακούς ξενώνες, 3 ορφανοτροφία και πολλά άλλα. Με άλλα λόγια, το νοσοκομείο δεν έχει καταρρεύσει από τον ερωισμό της διοίκησης και του προσωπικού. Τα γνωρίζετε αυτά, διότι σας έχουν σταλεί υπομνήματα. Τι κάνετε? Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τελειώνω. Αυτό το ασυντόνιστο και υποκατάρρευση σύστημα νοσοκομιακής φροντίδας ψυχικής υγείας το παραβλέπει η κυβέρνηση. Αδιαφορεί, το σκεπάζει κάτω από το χαλί και έρχεται σήμερα να μας ζητήσει εξουσιοδότηση να ολοκληρώσει μεταρρύθμιση της ψυχιατρικής υγείας, για την οποία επί 5 χρόνια δεν έχει καν αγγίξει. Μεταρρύθμιση πράγματι χρειάζεται. Πρωτίστως όμως στις κυβερνητικές αντιλήψεις και στις πολιτικές για την κοινωνική πρόνοια. Σας ευχαριστώ.